Στη συνέχεια λοιπόν του θέματος το οποίο είπαμε μόλις τώρα, έχουμε κοντά μας τον κύριο Αλέξανδρο Ζέη, ο οποίος είναι Γενικός Γραμματέας Συνδέσμου Ελλήνων Κατασκευαστών Πλαστικών Σκαφών και Εμπόρων, που είναι κοντά μας. Καλώς ήρθατε. Σωστά. Ήταν άγχος με τον τίτλο. Ο οποίος είναι επίσης και πρόεδρος και διεθνός σύμβουλος εταιρείας με αντιπροσωπείας μηχανών θαλάσσης και ανταλλακτικών. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Και βεβαίως ο Βαγγέλης Αματιάτος από το www.ortisa.gr. Είναι πια αγαπημένος συνεργάτης της εκπομπής και μας βοήθησε και σε όλα τα εξωτερικά γυρίσματα του καλοκαιριού και ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Όντως, οι διακοπές με σκάφος είναι και πιο οικονομικές και πιο ενδιαφέρουσες. Το διαπιστώσαμε οι δύο σώμασοι και όχι μόνο. Σήμερα όμως θα μιλήσουμε για ένα θέμα που μπορεί να φαίνεται λίγο εκτός επικαιρότητας, όμως δεν είναι μάλλον. Και μιλάμε για την αγορά σκαφών. Την αγορά σκαφών αναψυχής, που θα διευκρινίσουμε τι ακριβώς είναι σκάφος αναψυχής, γιατί οι περισσότεροι έχουμε στο μυαλό μας μια τεράστια θαλαμιγό ή ενδεχομένως ένα σκάφος πολλών μέτρων. Τι ακριβώς όμως είναι και σε τι κλίμακες μπορεί να διαβαθμιστεί το σκάφος αυτό, όλα αυτά θα τα πούμε σήμερα εδώ με τους καλεσμένους. Καταρχάς, θα ξεκινήσουμε με εσάς, κύριε Ζέη, που είστε κοντά μας. Είναι η πιο κατάλληλη περίοδος να αγοράσουμε τώρα σκάφος ή είναι εντελώς άσχετο χρονικά? Καταρχάς, εγώ θα ήθελα να πω ότι για μια χώρα όπως η Ελλάδα, όπως ξέρεις και εσύ, Βαγγέλη, με τα χιλιάδες νησιά, όταν τα 2/3 της χώρας μας είναι λιμάνια και νησιά και η ακτογραμμή της Ελλάδος είναι τα 2/3 αυτή της Αφρικής, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μάλλον το σκάφος για τον Έλληνα δεν θεωρείται πολυτέλεια. Δηλαδή δεν είναι πολυτέλεια να μπορείς να πας στο απέναντι νησί με την οικογένειά σου και να τονώσεις την οικονομία εκεί. Οι θάλασσές μας για τη χώρα μας είναι το δικό μας δίκτυο. Δηλαδή σε όλες αυτές τις πόλεις και τα χωριά των νησιών που υπάρχουν, πώς θα φτάσει κανείς εφόσον δεν θέλει να πάει με ένα πλοίο? Και να είμαστε και λίγο ειλικρινείς, γνωρίζουμε όλοι ότι όταν μπαίνει πια ο χειμώνας και έχουμε τις δυσκολίες με τη θάλασσα, τις κακοκαιρίες κτλ. Πολλά πλοία της γραμμής που είναι και παλιά και κακοστηρισμένα. Τα δρομολόγια μειώνονται. Έτσι, δεν είναι? Και κάποια νησιά αποκλείονται από την κυκλοφορία και την οικονομία. Και η σεζόν μας πια πρέπει να όλοι νομίζω να συμφωνήσουμε ότι δεν είναι όπως ήταν κάποτε που το καλοκαίρι στην Ελλάδα, δηλαδή μπαίναμε στη θάλασσα τον Ιούνιο και βγαίναμε ας πούμε τέλη Σεπτεμβρίου. Τώρα είναι τουλάχιστον 6 μήνες. Δηλαδή ο κόσμος χρησιμοποιεί ή θέλει να είναι κοντά στη θάλασσα τουλάχιστον 6-7 μήνες το χρόνο. Ναι. Σκεφτείτε αυτές τις λιακάδες, αυτές τις Κυριακές, ας πούμε, τις τρομερές, τις αλκιονίδες μέρες, ας πούμε, τον Ιανουάριο, που είσαι, ας πούμε, στην παραλία και λες, αχ, τώρα να μπορούσα, ας πούμε, να πάω με ένα σκαφάκι μια βόλτα. Έτσι. Και όταν λέω σκάφος, έτσι, και το ονομάζω σκαφάκι, γιατί θέλω να είμαι σαφής στο ότι αυτά τα δύο πράγματα πρέπει να διαχωριστούν. Δηλαδή, θα πρέπει να μην συγχέουμε το Χριστίνα του Ωνάση με τα σκάφια τα οποία μιλάμε εμείς. Έτσι. Διότι αυτό το κάνουν κατ' επανάληψη όλα τα ΜΜΕ, οι εφημερίδες, όταν μιλάνε για σκάφη, δείχνουν σε κάποιες μαρίνες του εξωτερικού κυρίως σκάφη τα οποία είναι 40 και 50 μέτρα. Εμείς μιλάμε για σκάφη. Το τσέρβο πια το έχουμε μάθει όλοι στη Σαρδινία, έτσι. Εμείς μιλάμε για σκάφη τα οποία καταρχάς εκπροσωπούν και πάρα πολλά μέλη στο σύνδεσμο, δηλαδή το 80% των σκαφών που λεμβολογούνται στην Ελλάδα είναι έως 12 μέτρα, κυρίως είναι 7 με 8 μέτρα. Μπορεί και λιγότερο, και αυτά φτιάχνονται κατά 80% από Έλληνες κατασκευαστές. Δηλαδή, σκεφτείτε την προστιθέμενη αξία την οποία δίνουν αυτοί οι άνθρωποι σε αυτό το προϊόν. Δηλαδή, παίρνουν ένα βαρέλι με πολυεστέρα, ας πούμε, ή για ένα φουσκωτό, ένα τόπι με ύφασμα και το διαμορφώνουν και το κάνουν σκάφος και πλέει. Ναι. Έτσι. Όντως, σίγουρα. Βαγγέλη, να σε ρωτήσω κάτι. Πόσο μπορεί, ας πούμε, να ακουστεί στον κόσμο περίεργο να αγοράσει τώρα ένα σκάφος? Πιστεύεις ότι ένας μέσος Έλληνας, δεν σου λέω εγώ των 700 ευρώ ή των 500 που έχουν γίνει τώρα, συγκεκριμένα 592, μιλάω για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει τη δουλειά του, έχει την οικογένειά του, ζει στην περιφέρεια και ενδεχομένως ζει κοντά στη θάλασσα. Πόσο δύσκολο είναι το σενάριο να αγοράσει ένα σκάφος και να το συντηρήσει? Εγώ νομίζω ότι ο Έλληνας θα έπρεπε πρώτα να αγοράζει σκάφος αναψυχής και μετά να αγοράζει αυτοκίνητο. Ο κάθε Έλληνας, ο μέσος Έλληνας, ο οποίος μπορεί να αγοράσει ένα αυτοκίνητο που ξεπερνάει το επίπεδο αυτοκίνητο πόλης, μπορεί να αγοράσει κάλλιστα ένα σκάφος. Τα σκάφη που μιλάμε, που αναφερόμαστε από 4 μέχρι 10 μέτρα, μπορούν να ξεκινήσουν από 5-6 χιλιάδες ευρώ. Το οποίο και αυτό σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις ονειρεμένες διακοπές
Και όχι μόνο τον μήνα του Αυγούστου, που είναι οι καθιερωμένες, αλλά και όλο το υπόλοιπο, όπως είπε και ο Αλέξανδρος, όλο τον υπόλοιπο χρόνο. Μπορείς να κάνεις οι Κυκλάδες, για παράδειγμα, απέχουν μεταξύ τους 5 μίλια, 6 μίλια. Δηλαδή, ναι, είναι ένα τεταρτάκι. Πετάγεσαι στο απέναντι νησί σε ένα τέταρτο. Πίνεις ένα καφέ και ξαναγυρνάς πίσω. Με κόστη αστεία. Λοιπόν, οπότε είπες 5 με 6.000 ευρώ αρχική τιμή. Για κάτι μικρό. Και μπορεί να φτάσει. Ναι. Μπορείς όμως να πάρεις ένα σκάφος, ξέρω εγώ, τον μεταχειρισμένο 7-8 μέτρα με 20.000. Και τι συντήρηση μιλάμε για αυτά τα σκάφη? Δηλαδή το μήνα, ας πούμε, πόσο θα ξοδέψουμε? Όσο περίπου κοστίζει και ένα αυτοκίνητο. Δηλαδή, αναλόγως αυτό τώρα αλλάζει με το τι υποδύναμη μηχανής έχεις. Ναι, και με το πού θα το έχεις, αν θα το παρκάρεις, ας πούμε, σε πάρκινγκ. Για ένα μικρό σκάφος μπορεί να είναι και 500 ευρώ το χρόνο. Είναι πολύ λίγο. Δεν είναι. Αυτό το έχω ξανακούσει στις συζητήσεις που κάναμε και το καλοκαίρι, ότι τα έξοδα συντήρησης είναι πάρα πολύ λίγα και μου είχε κάνει εντύπωση, όμως όντως έτσι είναι. Δηλαδή, γιατί ενδεχομένως σας κάνει και εσάς εντύπωση που το ακούτε. Ωστόσο, όταν μιλάμε για μικρά σκάφη και σκάφη τα οποία μπορούν να κινούνται εύκολα στο Αιγαίο, ειδικά όταν είναι έτσι χειμώνας, φθινόπωρο, εποχές. Πέφτουν και τα μελτέμια. Πέφτουν και τα μελτέμια ακριβώς. Είναι πάρα πολύ βολικό. Ωραία. Το κράτος πόσο συμβάλλει, κύριε Ζέη, στη βοήθεια ή στην αρρωγή, αν θέλετε, των ανθρώπων? Με συγχωρείτε. Το κράτος πόσο συμβάλλει στην βοήθεια των ανθρώπων να αποκτήσουν σκάφος? Δεν συμβάλλει και πάρα πολύ και η αλήθεια είναι ότι το σκάφος πολεμιέται στην Ελλάδα, ενώ είναι λάθος, δεν θα έπρεπε να υπάρχει αυτός ο πόλεμος εναντίον. Εντάξει, έχουν ανακοινωθεί διάφοροι νέοι φόροι πολυτελείας για κάποια σκάφη από 7,5 μέτρα και πάνω, τα οποία είναι πρακτικές, καθαρά τις πρακτικές, οι οποίες όμως παγούν τελείως στην αγορά. Σε όποια χώρα και αν μπήκε φόρος πολυτελείας, όχι μόνο σε σκάφη αλλά και σε άλλα είδη, το πείραμα αυτό απέτυχε παταγωδώς. Όπως και στην Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος, ευελπιστούσαν με τους φόρους πολυτελείας να εισπράξουν 200 εκατομμύρια ευρώ και νομίζω ότι τελικά εισέπραξαν 15. Και αυτό είναι διότι θεωρεί η πολιτεία δεδομένο και αυτονόητο ότι αυτός ο οποίος πριν αγόραζε χωρίς το φόρο κάτι, θα συνεχίσει να το αγοράζει και μετά την επιβολή του φόρου, το οποίο είναι λάθος. Τι πάει να πει, ας πούμε, ότι θα το πάρει ο άλλος ό,τι και να γίνει? Κάποια στιγμή τραβάει κάποια γραμμή ο πελάτης και λέει δεν το παίρνω, δεν με ενδιαφέρει. Εύχομαι λοιπόν να ακολουθήσουν και το παράδειγμα της Κροατίας, σαν χώρα να το ακολουθήσουμε και να αποσύρουν αυτό το φόρο, αλλά και άλλους φόρους οι οποίοι υπάρχουν σε σκάφη αλλοδαπών ακόμα, τα οποία παραμένουν στα ελληνικά λιμάνια για μια περίοδο, νομίζω δεν θυμάμαι τώρα, πάνω από κάποιες μέρες. Καλούνται αυτοί οι άνθρωποι, γυρνάνε το καλοκαίρι να πάρουν το σκάφος τους και δεν μπορούν να φύγουν αν δεν πληρώσουν έναν έκτακτο φόρο ο οποίος έχει επιβληθεί. Όπως καταλαβαίνετε, αυτά τα πράγματα, αυτές οι πρακτικές δυσκολεύουν τη θαλάσσια αναψυχή στη χώρα μας. Δηλαδή μπορεί πολύ εύκολα κάποιος να το πάρει και να πάει σε μια γειτονική χώρα, να πάει στην Τουρκία, να πάει στην Κροατία ή οπουδήποτε και να χρησιμοποιεί και να αφήνει το σκάφος του εκεί. Αυτό όμως σημαίνει ότι και όλες οι υπηρεσίες οι οποίες συνοδεύουν ένα σκάφος, το μέσα, έξω, τα χρώματα, τα σκοινιά, τα πετρέλαια και το ΦΠΑ όλων αυτών, να φύγει και όποια επισκευή και να φύγει όλο αυτό το κομμάτι της οικονομικής δραστηριότητας με τους φόρους του που θα χάσει το κράτος και να πάει σε μια άλλη χώρα. Πρέπει επιτέλους να καταλάβουμε ότι ζούμε στην Ελλάδα. Ότι ζούμε σε αυτόν τον παράδεισο που έχει τέτοιες μορφολογικές συνθήκες, έχει τέτοιες καιρικές συνθήκες που όλος ο κόσμος θέλει να έρθει να κάνει διακοπές στη χώρα μας. Και εμείς τους λέμε ότι ναι, δεν μας πολύ νοιάζει, αν θέλετε ελάτε, δεν πειράζει και αν δεν θέλετε φύγετε. Δεν είναι έτσι δηλαδή, όμως. Για να καταλάβουμε, τι δυσκολίες μπορεί να συναντήσει κάποιος ο οποίος έρθει για πρώτη φορά στην Ελλάδα? Εντάξει, ένα από τα πιο ας πούμε έτσι συνηθισμένα, δεν ξέρω αν συμφωνήσει μαζί μου, Βαγγέλη. Βασικό πράγμα, υποδομές. Ναι. Δεν μπορεί δηλαδή εμείς να έχουμε 19-20 μαρίνες και να έχει η Κροατία 50 και η Τουρκία 40 ας πούμε, και στην Κροατία είχαν πόλεμο πριν από λίγα χρόνια. Δηλαδή κάτι δεν κάνουμε σωστά. Επίσης, οι χερσαίοι χώροι. Μιας που είστε και αντιπρόσωπος θα πρέπει να δραστηριοποιηθεί η πολιτεία στο να αναγνωρίσει το ότι αυτό
το οποίο έχει να πουλήσει η χώρα μας είναι η θάλασσα, οι καιρικές συνθήκες και τα νησιά, και να πέσει με τα μούτρα, να φτιάξει υποδομές, να φτιάξει μαρίνες, να φτιάξει ράμπες καθέλκυσης, να προσελκύσει κι άλλους κατόχους σκαφών, να έρθουν όλοι να κάνουν την αναψυχή τους εδώ, να αφήσουν τα λεφτά τους στη χώρα μας. Είμαστε μια θαλάσσια χώρα, θα ζούμε από το θαλάσσιο τουρισμό, δηλαδή τελεία και παύλα, δεν λέγεται αλλιώς. Ο οποίος τουρισμός πηγαίνει στην Τουρκία, κατά κύριο λόγο. Μα ήδη τα τελευταία 2 χρόνια έχει μια αύξηση της τάξης των 10% ο τουρισμός στην. Γιατί επενδύουν και έχουν πολύ καλές υποδομές πλέον. Και έχουν ανακοινώσει, νομίζω, ότι μέχρι τα επόμενα 10 χρόνια θα διπλασιάσουν τον αριθμό των θέσεων ελιμενισμού σκαφών. Γιατί καταλαβαίνουν ότι είναι σε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα περιοχή. Και μιλάμε για ένα στρατιωτικό κράτος, έτσι. Σε αντίθεση με το δικό μας που είναι άκρως δημοκρατικό και. Ίσως γι' αυτό παίρνουν και τις αποφάσεις. Δεν ξέρω. Μάλιστα. Ας μην περνάμε τώρα έμεσα μηνύματα. Μην καούμε. Εντάξει, δεν είναι. Τώρα πρόσφατα, μάλλον 16 με 24 Οκτωβρίου. Είναι μεγάλη μας κλαδική έκθεση. Ακριβώς. Βέβαια. Είναι ποια χρονιά που πραγματοποιείτε? Είναι το 32ο, νομίζω, ναυτικό σαλόνι Αθηνών. Το πρώτο έγινε στο Ζάπιο πριν πάρα πολλά χρόνια. Μάλιστα στο περιστήλιο του Ζαπίου ούτε καν δεν μπαίναμε μέσα. Φέτος θα είμαστε στον εκθεσιακό κέντρο που είναι στο Ελευθέριος Βενιζέλος. Είναι μια άρτια πλήρης έκθεση με πολλούς εκθέτες, η οποία προσελκύει πάρα πολύ κόσμο και κυρίως από την επαρχία. Τι θα δούμε ακριβώς εκεί? Θα δούμε τους περισσότερους αντιπροσώπους ή κατασκευαστές σκαφών αναψυχής σε αυτά τα μέτρα που συζητάμε, από πολύ μικρά σκαφάκια μέχρι 10 μέτρα, 12 μέτρα. Θα δούμε όλους τους αντιπροσώπους, όλους τους εμπόρους ναυτιλιακών ειδών και οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει με το σκάφος. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να έρθει κάποιος εκεί. Θα μας βρει όλους, και ο κύριος Ζέης με τη Motocraft και εμείς. Με τα σκάφη μας και τις μηχανές μας. Και εγώ θέλω να συμπληρώσω ότι η στιγμή για αγορά σκάφους δεν ήταν ποτέ καλύτερα. Δηλαδή οι ευκαιρίες που υπάρχουν είναι πάρα πολύ μεγάλες. Πάρα πολύ. Ωραία. Λοιπόν, Ευαγγέλη Ματιάτο από το orcha.gr, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Αλέξανδρε Ζέη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Και η αλήθεια είναι ότι όντως όταν υπάρχει μια κρίση, είτε είναι κρίση αξιοπιστίας, είτε είναι κρίση οικονομική, ευκαιρίες υπάρχουν πάντα για να το ψάξετε, για να το δείτε λίγο παραπάνω, γιατί η Ελλάδα είναι μια θαλάσσια χώρα κατεξοχήν, οπότε το σκάφος δεν είναι κάτι το οποίο φαντάζει όνειρο απατηλό σε εμάς. Να είστε όλοι καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Γεια σας.